Οι ομάδες αίματος στο σύστημα ABO. Ας θυμηθούμε λιγάκι τη σύσταση του αίματος. Το αίμα περιέχει το υγρό στοιχείο, το πλάσμα, και μέσα σε αυτό τα έμορφα συστατικά του, δηλαδή τα λευκά αιμοσφαίρια, τα αιμοπετάλια και μικρά κόκκινα κύτταρα, τα οποία ονομάζονται ερυθρά αιμοσφαίρια. Πάνω στην επιφάνεια των ερυθρών αιμοσφαιρίων μπορεί να υπάρχει μια πρωτεΐνη η οποία ονομάζεται αντιγόνο α. Σε άλλα ερυθρά αιμοσφαίρια μπορεί να υπάρχει μια άλλη πρωτεΐνη που ονομάζεται αντιγόνο β. Υπάρχουν ερυθρά αιμοσφαίρια που στην επιφάνειά τους έχουν και τις δύο πρωτεΐνες, και το αντιγόνο α και το αντιγόνο β. Και άλλα ερυθρά αιμοσφαίρια πάνω στα οποία δεν υπάρχει κανένα αντιγόνο. Ένα άτομο λοιπόν μπορεί να έχει ένα από τα προηγούμενα είδη ερυθρών αιμοσφαιρίων. Τα αντιγόνα στην επιφάνεια των ερυθρών αιμοσφαιρίων καθορίζουν την ομάδα αίματος και ονομάζονται συγκολιτινογόνα. Αν λοιπόν στην επιφάνεια των ερυθροκυτάρων υπάρχει το αντιγόνο α, τότε λέμε ότι το άτομο ανήκει στην ομάδα αίματος α. Αν στην επιφάνεια των ερυθροκυτάρων υπάρχει το αντιγόνο β, τότε λέμε ότι το άτομο ανήκει στην ομάδα αίματος β. Αν στην επιφάνεια των ερυθροκυτάρων υπάρχουν τα αντιγόνα α και β, τότε το άτομο ανήκει στην ομάδα αίματος αβ. Και τέλος, αν στην επιφάνεια των ερυθροκυτάρων δεν υπάρχει κανένα από αυτά τα δύο αντιγόνα, ούτε το α ούτε το β, τότε το άτομο ανήκει στην ομάδα αίματος όμικρον ή 0. Δεν τελειώσαμε όμως ακόμα με τις πρωτεΐνες. Στο πλάσμα των ατόμων με ομάδα αίματος α κυκλοφορούν αντισώματα ενάντια στο αντιγόνο β, τα λεγόμενα αντισώματα αντι-β. Στο πλάσμα των ατόμων με ομάδα αίματος β κυκλοφορούν αντισώματα εναντί του αντιγόνου α, που λέγονται αντι-α. Στο πλάσμα των ατόμων με ομάδα αίματος αβ δεν υπάρχει κανένα αντίσωμα, και στα άτομα με ομάδα αίματος όμικρον υπάρχουν και τα δύο είδη αντισωμάτων, και αντι-α και αντι-β. Τα αντισώματα αυτά ονομάζονται συγκολιτίνες. Έτσι λοιπόν, τα άτομα ομάδας αίματος α έχουν στο πλάσμα τους το αντισώματα αντι-β. Τα άτομα ομάδας αίματος β έχουν στο πλάσμα του αίματος αντισώματα αντι-α. Τα άτομα ομάδας αίματος όμικρον έχουν στο πλάσμα αντισώματα αντι-α και αντι-β. Και τα άτομα ομάδας αίματος αβ δεν έχουν στο πλάσμα τους καθόλου αντισώματα, ούτε αντι-α ούτε αντι-β. Όταν λοιπόν ένα αντιγόνο βρεθεί με τα αντίστοιχα αντισώματα, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα την αντίδραση αντιγόνου αντισώματος. Το αντιγόνο α αντιδρά με το αντίσωμα αντι-α. Το αντιγόνο β αντιδρά με το αντίσωμα αντι-β. Η αντίδραση ενός αντιγόνου με το αντίστοιχο αντίσωμα προκαλεί τη συγκόλληση των ερυθροκυτάρων. Η κυκλοφορία του αίματος στην περίπτωση αυτή σταματά και ακολουθεί αιμόλυση, που συνεπάγεται το θάνατο του ατόμου. Για να μην συμβεί αιμοσυγκόλληση, πρέπει κατά τις μεταγγίσεις να δίνεται προσοχή, ώστε το αίμα του δότη να μην περιέχει συγκολιτινογόνα, αντίστοιχα με τις συγκολιτίνες του δέκτη. Για να δούμε λοιπόν, ποιοι συνδυασμοί επιτρέπονται κατά τις μεταγγίσεις αίματος και ποιοι δεν επιτρέπονται. Αυτό που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι δεν πρέπει ποτέ να συναντηθεί το αντιγόνο α με το αντίσωμα αντι-α και το αντιγόνο β με το αντίσωμα αντι-β. Έτσι λοιπόν,
Ένα άτομο ομάδας αίματος Α μπορεί να δώσει στον εαυτό του, δηλαδή σε άτομο της ομάδας αίματος Α. Δεν μπορεί όμως να δώσει σε άτομο της ομάδας αίματος Β. Μπορεί να δώσει σε άτομο της ομάδας αίματος ΑΒ και δεν μπορεί να δώσει σε άτομο της ομάδας αίματος Ω. Ένα άτομο ομάδας αίματος Β δεν μπορεί να δώσει σε ένα άτομο ομάδας αίματος Α. Μπορεί να δώσει σε άτομο της ιδίας ομάδας, δηλαδή Β. Μπορεί να δώσει σε άτομο της ομάδας ΑΒ, αφού τα άτομα της ομάδας ΑΒ δεν έχουν καθόλου αντισώματα στο πλάσμα του αίματος. Και φυσικά δεν μπορεί να δώσει σε ομάδα αίματος Ω, η οποία διαθέτει και τα δύο είδη της ομάτων. Ένα άτομο της ομάδας αίματος ΑΒ δεν μπορεί να δώσει ούτε στην Α, ούτε στη Β. Μπορεί να δώσει στον εαυτό της και φυσικά δεν μπορεί να δώσει στην Όμικρον, αφού είπαμε ότι η Όμικρον διαθέτει αντισώματα και των δύο τύπων. Τέλος, ένα άτομο ομάδας αίματος Όμικρον, εφόσον δεν διαθέτει καθόλου αντιγόνα στην επιφάνειά του, μπορεί να δώσει σε ένα άτομο ομάδας αίματος Α, σε ένα άτομο ομάδας αίματος Β, σε ένα άτομο ομάδας αίματος ΑΒ και σε ένα άτομο της ιδίας με αυτό ομάδας, δηλαδή Όμικρον. Αυτό που παρατηρούμε είναι ότι ένα άτομο ομάδας αίματος ΑΒ μπορεί να δεχτεί αίμα από κάθε άλλη ομάδα αίματος, και την Α και τη Β και την ΑΒ και την Όμικρον. Επίσης, ένα άτομο ομάδας αίματος Όμικρον μπορεί να δώσει και στις 4 ομάδες αίματος, και στην Α και στη Β και στην ΑΒ και στην Όμικρον. Άρα, η ομάδα αίματος Όμικρον λειτουργεί σαν πανδότης. Μπορεί δηλαδή να δώσει αίμα σε όλες τις ομάδες, ενώ η ομάδα αίματος ΑΒ είναι πανδέκτης, μπορεί δηλαδή να πάρει αίμα από όλες τις ομάδες. Για να δούμε λιγάκι, ποια είναι η κατανομή των ομάδων αίματος στην Ελλάδα. Η πιο συχνή ομάδα αίματος είναι η Όμικρον, με ποσοστό 44,39%. Η αμέσως επόμενη είναι η ομάδα αίματος Α, με ποσοστό 37,93%. Ακολουθεί με πολύ μικρότερο ποσοστό η ομάδα αίματος Β, το 12,93%, και η πιο σπάνια ομάδα αίματος είναι η ΑΒ, με ποσοστό 4,75%. Εσείς τι ομάδα αίματος έχετε?